Θα τις δείξει εκεί. Δεν ακούμε τις συνθέσεις. Θα μας χαιρετήσουν, Να το βλέπεις το παιδί, το βλέπεις. Χαιρετήσετε τα παιδιά. Το βλέπεις, το χωρίζει. Το χωρίζει. Πανιόνιος ρούχα, τον έχεις τον Πανιόνιο. Χαιρετάνε κιόλας, χαιρετήσουν κιόλας. Μόνο μια χρονιά. Εντάξει, τώρα, Το σεντόνι. Να, αργείς, τσακ, τσακ, δεν το ξέρω. Τι αλάτι και μεριές. Κορώνε γράμματα. Αλάτι και μεριές. Τι είναι ο δικός μου. Το αργήσανε από εκεί. Πίσω από αυτό. Μας κρύβει λίγο. Έλεξε τα δίκτυα. Ωραία, τον βλέπουμε εδώ. Τον έχουμε από εδώ. Στο δεύτερο θα τον έχουμε. Μην ξαναλλάξετε τώρα. Έλα, Αργύρι! Έλα γίγαντα. Αργύρι! Πάμε. Αργύρι! Αργύρι καιρά, βρε. Δεν ξέρω, να λίγο αφήνει. Εκεί είναι μασκότσι. Καράμπελας. Υπόπτες όχι. Υπόπτες όχι. Ναι. Εντάξει, άλλοι. Πάμε. Απέναντι. Δεν άρχισαμε καλά. Τους έχουμε. Είναι killer αυτοί οι δύο. Είναι καλή. Να, πολύ δυνατό παιδί. Καλά, μαμά. Το 13 δεν είναι. Πας να είσαι ποδόσφαιρο μόνο. Και έτσι μπαίνει. Δεν έχει με ποια να μιλήσει. Έτσι στην πόχτα τους. Τον πήρε τον πεντάρι. Το μασά θα το πάει χορεύοντας. Τον Αργύρι κάτι του λέει ωραία. Πού να πάει, αφήσει τον αντίπαλο εκεί πέρα. Πού να πάει στο κέντρο, αφήσει το παιχνίδι. Να βάλα κάτω. Άλλο μαλάκι. Είναι ο Σάι. Μπράβο Αργύρι. Πάμε. Φίρμα έχει γίνει. Ναι, σου λέω. Ωραίος! Ωραίος! Τι βάλες. Μπροστά Αργύρι, μπροστά, έτσι. Ωραίος. Μπράβο, ρε. Ωραία ομάδα, ωραία ομάδα. Δεν είχε βγει. Κοίτα το Λάισμαν, δεν σήκωσε. Το κοράκι. Το 10 είναι καλό. Μας άχουν τον τρόπο φίλε. Το 20 το γης. Πολύ δόφο δεν παίζω. Το έχω πάρει από εκεί. Έλα. Πολύ κοίτα. Μόλι τη δύναμη. Μα τσαφ. Εμείς είναι από αριστερά επί της θέμας. Ή όχι. Με τον τέτοιο. Με τον Ζαχαρόπουλο. Out, είχε βελός. Τώρα έχουμε και συνθήματα για αντίπαλοι. Όπα. Μπράβο ρε Αργύρι. Ωραίος ρε. Έλα ρε μαλ. Φάτο ρε αγόρι μου. Πάτον, μπράβο ρε. Μπράβο Αργύρι. Καλά παίζει επίσης μια τριγάδα του κάνει. Είναι τον ουρανό με τάστρα. Επειδή δεν στο έκανε στην προπόνηση. Τρίκε θα ψαρώσουνε. Παίχτες. Έλα ξανά! Για πάμε. Μπροστά Αργύρι, μπροστά. Τελείωσε. Έτσι. Δεν έχει δυναμία. Αργύρι πάνω στη γραμμή, αγόρι μου. Κοίτα τη γραμμή Αργύρι.
Πάνω στην γραμμή, στην άσπρη τη γραμμούλα, πιο έξω, εκεί. Έτσι αγόρι μου. Αντέχεις. Καλά παίζουν, καλά ξεκίνησαν. Ρε σου λέω, Καλή ομάδα έχουμε. μπράβο ρε, μπράβο. Πιέζουμε, δεν πιέζουμε αυτοί. Και αυτός. Η χειρότερη τερματοφύλακα, άμα δεν έχει μάτς, θα βγάλει τα γάντια, κάτσει κάτω. Δεν πειράζει. Αμάν, πρέπει να κυνηγάει μπάλες. Μπορεί δεν έχουμε. Τι είναι και... Θεωρείς ήταν ο αγώνας προηγούμενος μάτς. Έλα ρε φίλε, δεν άφησα κάνει κίνηση. Ο Κις Παναγιώτης είναι από την Δεν είναι κόρνερ. Πάει και κάνα ψαράκι, βρε. Κοίτα που τη βάζει την μπάλα ο άλλος. Μπροστά, πολύ. Δεν είμαστε καλύτεροι. Λίγο πιο πίσω. Μαλάκα, τ' άκουσε. Βγάλε κίτρινη ρε. Αστέρι ο μαλάκας. Παλικάρι μου. Μαλάκα τι κάνει. Νάτο. Το βάλαμε. Όχι ρε γάμο του. Μαλάκια. Γάμο του κάτι με βρει στο πόδι. Τι ωραία, έλα μην το πνίξω. Καλό, πάμε. Ότι μου θα έχεις κάνει δίλη στην λαμαριέτα. Δεν Δεν έχει πειράζει, φάσει. καλύτερα να βάλεις. Καλά. Καλός είναι μέχρι τώρα. Έχει πει καλά, του βγάζω MVP του αγώνα από τώρα. Το κόλπο. Ρε δεν είναι κόρνερ. Δεν σε κόρνερ. Τι έδωσε. Βάλε τη σφυρίχτερη που ξέρω μάλλον. Μη φταίω. Πρέπει να εκφραστώ. Νάτο. Έλα γκολ! Άλλα ρε. Βγάλε πας. Καλό. Δεν βγάλε πας. Εγώ να βγάλει πας. Αντέχεις. Κουμπάω το χέρι κάτω. Τρέμει δύο. Ωραία παιδάκι πίσω να παίρνει την μπάλα, βρε, προπονητή. Μια μπάλα έχουμε τώρα, ναι. Βάλτε τους να κάνουν ζέστα μάκι πίσω από το τέρμα. Θα λιποθυμήσει τότε. Συγγνώμη, δεν έχει δεύτερη μπάλα. Χριστό, μη κολλάς, Χριστό. Μη κολλάς. Εντάξει, έχουν 40 μπάλες, δεν τους δίνουν μια άλλη. Εντάξει, πρέπει να βγάλουν... Πρέπει να βγάλουν κίτρινες, θα τους κάνουν καθυστέρηση, το βλέπεις. Κάνει 3 μέρες να βρει παίχτη. Μα ξυγιαλίζει το φως. Ωραίος! Το πήρες Γιώργο. Πάλι. Πέρα από τα λιώσια δεν ήρθε κανένας. Πάρε Χριστό. Μπράβο. Μπράβο ρε! Μαλάκι έξαλλο. Αυτός έκανε κουστιά. Πίεσέ τον Αργύρι, πίεσέ τον. Μαντουμάν! Έτσι. Βεντούζα. Βάζει πολύ κόλλα και δεν ξεκολλάει. Μπράβο. Το φτάνει καλό. Πάρτε παίχτες Γιώργο, πάρτε παίχτες. Έχει μπει τώρα λίγο, έχει φρενάρει λίγο. Πού μπήκαμε. Μπράβο. Μπράβο Χριστόφορη. Έλα ρε! Μπράβο. Ωραίος! Μπάρτσα! Όχι ρε γάμο. Καλό είναι. Καλό ματσάκι. Ωραίο είναι. Έχουμε βλέπεις πόσο ανοίγονται. Αυτό τους έλεγε τόση ώρα. Κάπως δούλεψε αυτή η αναμονή. Το δεξί το είχε να περπατάει μόνο. Ο τερματοφυλάκας καημένος. Ο τερματοφυλάκας καημένος. Δεν θα λέμε τη λέξη δεξιά. Απέναντι από τα αριστερά θα λέμε. Δεξιά απαγορεύεται. Έλα κόμπο, στο κόφι με υπόλοιπο. Σαλιδάκι να έχεις μαζί, θα τα κόβεις. Κάνα ώρα! Καλά, ο διαιτητής είναι πουλημένος, φίλε. Πάει και του δίνει τα κορδόνια αυτό. Βαριές το βλέπεις. Περιμένει τότε έχει πάρει στο κρανίο. Τρία τέτοια, αλλά έχουν τελείωσει ο αγώνας.
Τον έχει πάλι πολύ πίσω ρε φίλε. Κεφάλι όμως, κεφάλι έχουμε. Μπράβο. Δεν πάνε άγρια στην μπάλα. Αυτός παίζει αριστερά μπροστά από τον Αργύρι. Ζαχαρόπουλος, πολύ. Ωραίος. Πάμε Γιαννάκη, πάμε Γιαννάκη. Μπράβο! Μπράβο, μπράβο. Πολύ καλό. Μπήκε. Όχι, λίγο πήγε. Άντε ρε να φάμε κανένα σουβλάκι για τον παπά ρε γάμο. Άντε ρε πια ρε. Έχει, εδώ βγαίνονται. Με τα αριστερό να μου τζώνεις λέμε ρε παιδάκι μου. Το Σπυρόπουλο τη φανέλα φοράει. Περίμενε γιατί πήρε το Θόδωρα. Το Σπυρόπουλο πήρε. Όχι, το 31. Δεν μου τζώνεις το παιδί εσύ. Τον καθυστέρησε φίλε. Μια ώρα. Τι άφκανα. Μπράβο ρε Μιχάλη. Βγες! Μπράβο ρε Μιχάλη. Απ' τα αλλιώς φτιάχνουν έτσι. Δεν θα είναι οι γονείς των παιδιών. Χριστό, άστον αυτό ρε. Πίσω ρε πήγαινε ρε. Ο Αργύρης πάει και το δοκάρι. Να μην περάσει μπάλα από πάνω. Πριν το δοκάρι. Αυτό είναι γκολ. Καλά τους παίχτες, καλά. Έχει απευθείας καμία. Βγάλτε τους έξω. Πάμε έξω, Έλα ρε τρέχα! Άστι να φύγει. Παταγόρι μου, πάρε μπάλα! Έλα! Όχι ρε γαμώτο. Με βρίσκα τώρα. Ζεσταίνεται, έρχεται. Θανάση. Ο Αργύρης γιατί θα κάνει ρε. Α, έχει να Πιστεύω ανάποδα. να φάγει πολύ. Έλα ρε μαλάκα. Πάλι το ίδιο, γρήγορα. Έχει γάμο, εντάξει, σε έκανε μαλακία ο άλλος. Έχω φτιάξει. Εντάξει, όχι. Φταίω τώρα που... Δώσε μπροστά, δώσε. Μπροστά ρε! Μπράβο. Ωραίος! Μπράβο. Έλα ρε. Δεν κάνουν εκείνες. Μένουν στάσιμοι. Αυτός είναι το 13. Ωραία. Μπράβο. Ωραίος! Πόση ώρα φίλε ακόμη? Δεν ξέρω. Τι ώρα άρχισε, είδε κανείς. Τι γελάς. Παρά 20 αποκλείεται. Πιο μετά πρέπει να είναι. Παρά 10. Και 52 τώρα. Παρά τέταρτο, κάπου εκεί πέρα. Κοίτα τώρα πόση ώρα κάνουν για να κάνουν το out, Δηλαδή το κάνουν σκόπιμα αυτό. Για να βλέπει πάει μισή ώρα. Άλλη μισή ώρα για να πάρει φόρα. Και άλλη μισή ώρα να βρει παίκτη. Είναι, μέχρι να φάνε το πρώτο. Μετά σου πω. Φανάνε την μπάλα, τρέχουνε. Δεν έχουν κέντρο καθόλου αυτοί. Μέχρι την μπάλα πάει, λες και έχει βρέξει, δεν μπορεί να κουνηθεί. Φάουλ. Χαίρε, τι. Μπράβο. Έχει δώσει φάουλ. Ανάπολα. Σε πολύ με... Καλά, πολύ λίγο κρατή. Το τάσες πολύ. Με τα χέρια. Αντέχεις. Τι έκανα όσοι. Να το. Μαμάν. Σούταρε το ρε Χριστόφορε. Έλα ρε γάμο. Σούταρε το ρε Χριστόφορε. Για το κορμί που να το κάνει. Έχουμε κι εμείς, το ζούμε. Α, κάνουν τα τρίκια τα ωραία. Σουτ ρε! Γάμο εγώ. Όπως θα πάρεις τροφές. Από εκεί είναι το ήλιο. Από εκεί είναι το ήλιο. Έχουμε κάτσει εξέδρες από εκείνη. Ναι. Να έχουμε χωριστεί σε δύο. Μου πάρει τις λίγες εμείς, μας πω.
Ο Αργύρης δηλαδή, καλά, δεν έχει κουμπίσει μπάλα ακόμα. Ο Χριστόφος εκεί. Βγήκε ρε! Βρε διαιτητή, αφού ακούμπησε η μπάλα, βρε βλάκα. Να μου δώσει φάτα από το σπουδίξι. Έλα φύγε! Κάθετη ρε την κάθετη, έτσι! Αργύρη! Έμπεν! Να το! Έλα! Έλα ρε! Έλα Άρτζη! Βάλε έκτη! Έλα ρε πουλάκι μου, ξελαρεγιαστήκαμε. Μας έχουν βάλει και μακριά. Μπράβο ρε, ωραίο είναι. Μπράβο. Έλα γύρνα τη ρε! Έλα ρε κα... Ήταν και τους άλλους. Φάουλ. Φάουλ και κάρτα! Αντέχες. Καλό ματσάκι. Κατοχή μπάλας, 90-10. Καλά πάμε. Καλή ομάδα έχουμε. Μακαρόνια Κανονικά εκεί πρέπει να βάλει τον Αργύρη, φίλε, είναι για αριστερά. Πού είναι? Εκεί πρέπει να βάλει τον Αργύρη να σεντράρει. Δεν έχει δύναμη. Δεν κοίτα πώς χώνεται. Αν φτάσει στην περιοχή, αυτό είναι καλό. Ξέρεις γιατί μπαίνει στην περιοχή, είναι μαλάκας. Γκολ. Εντάξει, οι άλλοι κάπως κάθονται. Σαν κοτούλες, δεν κουνιούνται. Γκολάρα ήταν. Ρε γάμο, δεν του βγάζει μια κίτρα αυτού του λύση. Αν πήγαινε μέσα, θα ήταν. Θα ήταν γκολάρα, Παραθυράκι το πιάνει. Μεγάλη ευτυχία. Κοίτα ρε, και το κάνει επίσης, δεν θέλει ξύλα αυτό. Δώσε πάσα! Γκολ! Όχι, τι έδωσε! Καλό, Σάιτ έδωσε. Πειράζει του κάρα χειρονομία. Τον είδες όμως με τη μία που το κάρφωσε. Τσακ μπαμ. Το λάισμα δεν σήκωσε, βρε. Πού να το είχε κάνει αυτό στην προηγούμενη ομάδα. Θα γινόταν εδώ μέσα. Άμορφη το παιδί. Αμάν, πού την έθασε την μπάλα? Τι έδωσα, τι είναι? Έχει χορτικότητα, έχει. Ναι. Έχει τραβήξει τίποτα. Κάτι έχει μέσα. Έχει και το προηγούμενο παιχνίδι που παίζανε το προηγούμενο Σάββατο. Καλό. Χάσανε και εμείς. Το άλλο είναι καλύτερο, 5-1, 5-0, ναι, βάλαμε. Αν εξαιρέσεις το πρώτο παιχνίδι που χάσανε, τα υπόλοιπα δεν έχουν χάσει παιχνίδι ακόμα. Πόσο χάσανε? Στο πρώτο είχαν φάει πολλά. Απ' τα τρώνικο. Να το, ναι. Σούτα ρε. Γαμώτο. Μπράβο. Καλά παίζουν, μια χαρά. Πόσες τελικές, πόσες έχει η Σάλκε? Με τον Ολυμπιακό. Θα κάνουμε στατιστικά μετά. Θα πάρουμε λίγο τα replay μετά τα... Θα κάνουμε και MVP του αγώνα. Γκολ! Έλα, ωραίος! Τον Αργύρη ρε, μην... Μπράβο. Όπα, Μπάρτς. Μπράβο. Στο τέρμα, ρε Χριστόφορε. Να το. Γκολ! Μπράβο, ρε. Μεγάλο το μπουφάνι, θέλουμε. Το μαγείρευαμε γύρω-γύρω. Βάλε ρε! Το σκάψαμε, το μιλώσαμε. Πάνε κι άλλα τώρα είναι και πρέπει να ανοιχτούν. Όπα, δεν νιώσω. Πάμε Αργύρη! Α, δεν πήγαν καλά. Τρακαρισμένοι. Φάτον. Φάτον αρέ!
Δικό σου είναι Αργύρι. Ένα, ένα, δεν πειράζει. Πίσω. Τον μπέρδεψε άλλο μάλλον. Πάρτε παίκτες. Πάρτε παίκτες. Πάρ' τον στο σπίτι, Χριστό. Μπράβο. Έτσι και αρά. Πέσε ρε! Δώσε με δύναμη και το κόφτω. Διώξε Μιχάλη, διώξε Μιχάλη. Μπράβο, Μιχάλη, μπράβο. Όχι ρε γαμώτο. Έλα, μπράβο! Να το. Μπράβο! Όχι ρε! Μπήκε. Ρε τους έχουμε πλέον, χαλαρά είναι. Μπήκε, απλά χτύπησε το σίδερο και βγήκε έξω, ναι. Γκολ είναι, γκολ, ναι, χτύπησε το σιδεράκι. Χαρόπουλος, πάνε προσφορές ακούω, 3 ξού και ένα κρέας. Δωρεάν τις πήρες. Άντε την κερί, θα αλλάξει. Σου λέω, έχουμε καλή ομάδα. Έχουμε καλή ομάδα. Είδες πόσο ωραία άλλαξε, μπορείς να αλλάξεις τον άλλον offside, τον είδα. Τι διαφορά έχει η Μπαρτσελόνα από αυτούς. Η ΑΕΚ πάντως καμία. Χειρότερη είναι, Το ρε. ξέρω, γι' αυτό σου λέω. Θα φάνε κι άλλα, Πάρτε η Χίξ. Σιγά, μπράβο. Αυτό είναι, να το. Η άλλη ήταν καλύτερη. Μπράβο! Μπράβο, ρε. Μπράβο, αγόρι, μπράβο! Οι άλλοι το έχουν βολάσει, το έχουν. Για ξυλωθείτε τώρα για τα σουβλάκια και Άστα τα. Παπάς, Θα κεράσουμε. ακούω. Ο παπάς. Τώρα εδώ ποιος βάζει γκολ. 3 ξού και ένα κρέας. Ας σήκωσε τώρα, όλους μαζί. Απελπίστηκε. Να το. Πάλι βάρα. Έχεις καλό τερματοφύλακα έχουμε. Φταίει το να φτιάξει κανένα γκολ. Βάλε σφάλτσο. Στο δεύτερο φταίει. Θα μπορούσε να κάνει καλύτερη έξω. Στην δεν έχει. Πού είναι ο Χριστόφορος? Έλα, Χριστόφορο, έλα σου. Καλά είναι το μαλλί, ρε Γιάννη. Μπράβο, Αργύρι. Άντε χέσου! Σου λέω κουτσένι, γιατί. Είναι Πίσω φαγιά. τον παίκτη, Αργύρι, πίσω τον παίκτη. Πίσω, Αργύρι. Μην κουτσένεις αγόρι μου! Δεν κούτσα, απλά το παπούτσι ρε. Καουτσούκ πρέπει να έχει μπει τώρα να ενοχλεί. Είναι μαλακίες σας, να φύγω κάτω. Ένας εκεί, ένας, μπράβο. Σπαστικό μπορεί να το πω. Διώχνουμε Χριστό. Τώρα βάλει ρε λίγο φάνα. Το πλάι, Όχι ρε τέτοια τσαφ! Έλα, εντάξει, δεν ξέρω να φτιάσω. με τη μία ρε. Η άλλη ήταν καλύτερη που νίκησαν 5-0. Να σου πω. Πώς είναι τώρα, 2-3. Χάσει την μπάλα. Ο διαιτητής είναι λίγο πουλημένο, δηλαδή μπορεί να δώσει άνετα απέναντι τους. Πατάει γερά. Έλα πιο μπροστά, Παναγιώτη. Αργύρι! Μην γύρεις το κεφάλι, είναι βλάκος. Γράφει και καματερά από πίσω, Δυνατά, Καματερά. Παναγιώτη, Ένα δυνατά. αργύρι συμπλήζε. Χριστό! Έλα, ντε. Πέρσι έγραφε ρε ονόματα. Όχι. Πάρτονε. Στον μπάσκετ πιο λίγοι ρε. Μπράβο. Όχι, καματερό γράφει. Παλιά γράφανε στα παιδιά. Είχαν πληρώσει τώρα να γράψουν. Σιγά μην γράψει τώρα που τα πλέον κιόλας. Είναι τουλάχιστον Και στους 500 μεγάλους, παιδιά. και στους μεγάλους το κάνουν. Καλά τους παίκτες. Καλά τους παίκτες. Όχι, στους μεγάλους λέει τους θα κάνουν και αυτοί. Δεν είναι εκεί τα Πάμε. Αυτό είναι. Έλα φύγε! Έφυγες, αγόρι μου. Έλα απέναντι, γύρνα! Έλα μωρέ. Δώστε ρε. Ωραίος! Κάτω. Πάρ' τώρα. Έλα ρε! Τι έδωσε. Α, χτύπησε το παιδάκι. Απλά λέγεται Γιώργο Χαρόπουλος. Έλα γιατρέ. Σου πει την έδωσε μπάλα η Λίμπρα. Τώρα που θα πάω σπίτι, δεν είναι και η γιατρίνα που τα να μιλήσει. Γιατροί είναι χαρακτηρίδες. Στο προηγούμενο Παρασκευή, το προηγούμενο Σάββατο είχαμε γιατρίνα. Στην Κύπρου πάνω. Ναι και. Καλή. Μια χαρά ήταν. Και πέσανε τα βλαμμένα και πήγαινε γιατρίνα. Τι είπε. Όπα. Έπεσε καμία αργύρης. Χρήστο έτσι δεν είναι. Μπράβο. Ω! Μία. Μπράβο. Μη. Μπράβο Αργύρι.
Άστο να βγει. Καλή μου έξυπνη είναι όλες. Αργύρι! Κάνε ένα καλό, Γιάννη! Ανέβα και σκεφαλιά! Μην είμαστε και Βάλ' υπερβολικοί. τον Χριστόφορε. Μια πιερά το την έχει. Πάλι ένα καλό. Καλό είναι ρε. Καλό είναι. Σαν το Μαραντόνα ρε. Ήταν ο Κίεφαν το καρπούς από την άλλη φορά. Δεν έχει γούρι άμα περιμένετε. Χάνουνε. Άστι ρε! Στον Αγγίγη δώστε. Άλλαξε ρε! Σέντρα ρε! Μπράβο, ρε! Μπράβο ρε! Καλό είναι. Μπράβο, μπράβο. Μπράβο Αργύρι, ωραία την γύρισε. Μπράβο Αργύρη, πολύ καλό. Τους ξέρω τον ξέρω. Έπρεπε να το βάλει πιο ζεύγιο. Εντάξει. Τι έπρεπε? Φορά έχει το Ήταν γήπεδο. λίγο πιο δυνατά. Και δεν θέλω να τους έχουμε από εδώ. Άντε μια κεφαλιά ρε παιδιά. Μπράβο, μπράβο.